Ευελίνα Γιαλίδη. Βαγγελία. Βαγγελία. Athens Throwdown. WOD 1. Λοιπόν, στην άσπρη γραμμή. Είμαστε στα 2.70. Εξάρα η μπάλα μας. Θέλεις να μου δείξεις πριν τις πάρες? Όχι τώρα. Όχι τώρα. Τι μπορεί τώρα. Δεν πειράζει. Κοσάρα η μπάλα. Μπάρα. Έλα, έλα, το δείξτε τώρα. 5 και 5. Καρπί στο σημείο. Είμαστε έτοιμοι. Είσαι έτοιμη? Έτοιμη. Μπαίνουμε σε 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Αυτό είναι, μπράβο. 12, 13, 14, 15, 16. 37 είσαι. Ας μην το δεκάλεπτο λέγεις της. Έλα, μπες. 17, 18, 19, από κάτω την μπάλα πιάνετε. 20, να μπορείς την πετάς καλά. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Πάμε πάλι πίσω. 10 δευτερόλεπτα ξεκούραστα παίρνεις. Πάμε. Πάμε. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Είσαι στα 2 λεπτά. 2 λεπτά είσαι. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε ένα δεκάρι. 41, 42, 43, 44, 45, 46, no rep, 47, 48, 49, 50. Ωραία. Λοιπόν, Πάμε σιγά σιγά προς τα πίσω. Όποτε έτοιμοι μπες. 2, 1, πάμε. πόσο είμαι? 50, 50. Πάμε. 51, 52, 53, 54, no rep, 55, 56, 57, 58, 59, πιάστε καλά την μπάλα, 60, ωραία. Πιάνετε καλά την μπάλα από κάτω. Ευελίνα, μείναν 20. Πάμε, δεν είναι πολλά, 3,5 λεπτά είσαι. Πάμε για ένα δεκάρι, πάμε, πάμε. 2, 1, πάμε. 1, 2, 63, 64, 65, no rep,
66. No rep. Να. Έλα, πάμε, 14 μείνανε. Δεν έχουν μείνει πολλά. Πάμε πίσω, έλα πίσω, 14 μείνανε. Ένα στο πεντάλεπτο θα βγάζεις. 2. 1, πάμε για 7. Πάμε για 7. Άρπατε την μπάλα, πάμε. Πάμε για 7, έλα. Πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Ξεκουράσου. 8. Ωραία. 9. 10. Ωραία. 4 μείνανε. Και είσαι στο 4,55. Έλα, πάρτα. 4 το συζητάμε καν. Πάμε. Τα 4 τελευταία δυνατά είναι. Πάμε. 1. 2. 3. 4. Ωραία. Πάμε για τις έλξεις. Ένα. 2. Σαγόνι να βλέπω. 3. Ωραία. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Ψηλά κεφάλι. 10. Μπράβο, μου δείξει σαγόνι. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18, 19, 20. 6 λεπτά είσαι. Ωραία. Πας πολύ καλά. Πάμε, ένα δεκάρι ακόμα. Δεκάρια σπάστο. 21, 22, 23, 24, 25, 26, δεν μετράει, 27, 28, 29, 30. Τι να ξεχέρια. 6-30. Πω. Καλά τα λες. Πάμε. «31, 32, ωραία, 33, τέτοιες θέλω, 34, 35, 36, 37, 38, no rep, τι είναι ξεχέρια. Πάμε, πάρα αυτές που χρωστάς και μετά κάνε ξεκούραση. 39, 40, 41, 42, 43, τι είναι ξεχέρια. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Όχι, δεν το έχω μετρήσει. Καλά είσαι. Πάμε. Α, Κάνε 7 και κάνε διάλειμμα. 44, 45, 46, 47, 48, 49. Πάμε ακόμα μία και πάρε ξεκούραση. 50. Ωραία. Τίναξε χέρια καλά. 20 μείνανε. 40 δεν είναι, περίοδο είναι. 60 είναι. Εγώ που είμαι. Ναι, άλλες 10, sorry, να. Τίναξε χέρια. Ένα. Ωραία. 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε. 7, 8, 9. Πάμε. 10. Τέλος. Στο 8, 25 είσαι. Πάμε. Πάμε. Ένα. Έτσι, να βλέπω το κλείδωσες. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε άλλα 2 και πάρε μια ανάσα. 9, 10. Ωραία. Στα 9 λεπτά είσαι.
Πάμε. 3, 2, 1. Μπες. Μπες, Ευελίνα. Ωραία. 11, 12, 13, 14. Πάμε. 15, 16, 17. Θα το πας 20, πάμε. Πάμε. Δεν μπορώ. Πάμε τώρα. Πάμε να αξίζει τον πόνο. Το έχεις περάσει τα 2 τρίτα. Πάμε. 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 17, 18, 19, 20, 21, ωραία. 22. Πάμε. Στα 10-20 είσαι. Πάμε, 22. Τα μισά περάσανε. Πάμε. Κάνε 8 και κάνει διάλειμμα. Πάμε, ναι, πάμε 8 και κάνουμε διάλειμμα. Από μέσα σου μέτρα 8. Πάμε. 23. 24. 25. 26. Πάμε. 4 είναι, δαγκώσου. Πάμε. 27. Πάμε, έχεις περάσει πιο πολλά, πιο δύσκολα. Πάμε. 28. Πάμε, 2 είναι. Ανάσα και κατέβα. 29. Πάμε ακόμα ένα. Και τέτοσε καλά πριν την πετάξεις. 30. Ωραία. Τίποτα, Ευελίνα, 10 μείνανε. Πάμε. Μπαίνει σε 5, 4, 3, 11, 15, 2, 1. Πάμε. 1 δεκάρι είναι. Πάμε. Πάμε, Βελίνα. Πάμε. Πάτα καλά, να σας. 1, 2, ωραία. 3, 4, σε 6 τελειώνει το μαρτύριο. Πάμε. Πάμε, τέλειωσε. Πάμε. 5. Ένα πενταράκι είναι. Και μπαίνει σε 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε, πάρ' τα γρήγορα. Πάμε. 1, ωραία. Πάμε, Βελινά. 2. Πάμε. 3. Πάμε, Βελινά. 4. Το καλό θέλει να τελειώσει. Πάμε. Τεντωμένο καλά. 5. Τέλος. Πάμε. Κάτω ξεκουράζομαι. Ωραία. 1. 2. 3. Ωραία. 4. Σταθερός ο ρυθμός. 5. 6. Ωραία. 7. 8. 9. Ώρα. 12-50. 10. Ωραία. Σταθερά ακόμα. Πάμε. 11. 12. 13. 14. Πάμε. Τελείωσε. 15. 16. 17 στα 13 μισό είσαι. Πάμε. 18. 19. 20. 13-42. Μπράβο, ρε. Μου βγήκε. 13 Πόσα? Τι, 14 14 κάτι το έχεις, μωρέ. Όχι, 14, 13, 57. Καλύτερο είναι. Πολύ καλύτερο είναι.